Πανελλήνιες. Ο μεγαλύτερος ίσως βραχνάς των υποψήφιων σπουδαστών και η πιο στρεσογόνος περίοδος, γιατί πραγματικά οι μαθητές θέλουν να μπουν στη σχολή της επιλογής τους. Αλλά μην ανησυχείτε γι' αυτό. Είμαι η Αγγελική Κοσκερίδου και μαζί θα βρούμε και θα δούμε εύκολα και γρήγορα tips για να βελτιωθούμε στις πανελλήνιες εξετάσεις, έστω και την τελευταία στιγμή. Όπως γνωρίζετε, ο κάθε μαθητής έχει τις δικές του εξατομικευμένες ανάγκες. Αλλά εμείς σήμερα εδώ θα δούμε μερικά tips που να αφορούν το μεγαλύτερο ποσοστό των μαθητών. Ο καθένας φυσικά εξατομικευμένα μπορεί να συζητήσει με κάποιον ειδικό για να βρει το δικό του εξατομικευμένο πρόγραμμα. Τα tips που θα σας δείξω σήμερα προέρχονται από την θεραπεία ψυχοσωματικών όλων APD. Χρειαζόμαστε 3 βασικά πράγματα για να είμαστε πραγματικά αποτελεσματικοί στις εξετάσεις φέτος. Πρώτον, ενίσχυση της μνήμης. Δεύτερον, συγκέντρωση. Και τρίτον, μείωση του άγχους. Πάμε να τα δούμε αμέσως τώρα. Για την ενίσχυση της μνήμης, αυτό που θα χρειαστούμε είναι τζίνκο μπιλόμπα. Αν μπορούμε να το βρούμε σε βότανο, μπορούμε να το κάνουμε αφέψιμα και να πίνουμε 5 φορές την ημέρα. Διαφορετικά, μπορούμε να το βρούμε σε έτοιμη ταμπλέτα, σε κάψουλες δηλαδή. Και ταυτόχρονα θα μπορέσει να βοηθήσει τα ω3 λιπαρά οξέα, τα οποία μπορείτε να τα προμηθευτείτε είτε σε κάψουλες είτε σε μορφή υγρό πόσιμο. Η ω3 λοιπόν ή μουρνέλαιο μαζί με τζίνκο μπιλόμπα ή πολυβιταμίνη που περιέχει τζίνκο μπιλόμπα. Για τη μείωση του άγχους, αυτό που θα χρειαστούμε είναι μερικά βότανα, ούτως ώστε να τα πιούμε σαν αφέψιμα. Επιλέγουμε βότανα από πράσινο τσάι, δενδρολίβανο, σαφράν και μελισσόχορτο. Βάζουμε ένα κουταλάκι του γλυκού σε 1 λίτρο νερό, το βράζουμε για περίπου 10 λεπτά και το πίνουμε αυτό για όλη τη διάρκεια της ημέρας. Περίπου βγαίνει 4 με 5 ποτήρια. Και μπορείτε φυσικά, αν θέλετε, να έχετε και μαζί σας κάτι για να πιείτε, έτσι, για να ενισχύσουμε και τη συγκέντρωση, ή να πιείτε αυτό το συγκεκριμένο ρόφημα. Μπορείτε να το πιείτε και παγωμένο, με λίγο λεμόνι και μέλι. Και φυσικά αυτό που θα βοηθήσει ακόμα καλύτερα εκείνη την ημέρα στις πανελλήνιες εξετάσεις είναι να έχετε ένα κομματάκι μαύρης βιολογικής σοκολάτας. Μπορείτε να διαλέξετε από 75% κακάο και μεγαλύτερη περιεκτικότητα σε κακάο, για να ενισχύσουμε ακόμα περισσότερο τη μνήμη και για πολύ καλύτερα αποτελέσματα. Εάν σας άρεσε, like and share. Φυσικά εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, All for Therapy, Dr. Αγγελική Κοσκερίδου Νιάρχου, για τις δικές σας υπηρεσίες, εξατομικευμένα ραντεβού και ό,τι άλλες απορίες έχετε. Φυσικά μπορείτε να επισκεφτείτε το site μας www.holisticdoctor.gr και φυσικά στα social media All for Therapy και Αγγελική Κοσκερίδου Νιάρχου.